αντιληφθούν και να περάσουν το δικό τους μήνυμα. Είναι μια ημέρα χαλάρωσης για πολύ κόσμο. Όποιος μπορεί να βρει την ευκαιρία να ξεφύγει λιγάκι την καθημερινότητα μπορεί να το κάνει. Ξεδίνης είναι πολύ καλό και όσοι δεν έχουν ποδήλατο προτείνω να έρθουν. Εφοδιασμένοι με κράνη και νερά, άνδρες, γυναίκες και παιδιά δίνουν ραντεβού στο θυσίο και διανύουν απόσταση που μπορεί να φτάσει ακόμη και τα 40 χιλιόμετρα. Επειδή είναι πολλά ποδήλατα, σου δίνει την αίσθηση ότι είναι όλη μια ευθεία και δεν κουράζεσαι. Βλέπεις τους άλλους και ενθαρρύνεσαι. Κουράζεστε ή όχι? Όχι, γιατί μας αρέσει, είναι καλή. Ένα άθλημα το ποδήλατο, είναι ωραίο. Είναι μια προσωρινή διέξοδος των προβλημάτων που πιθανόν πνίγει τον καθένα και ανέξοδη. Με 100 ευρώ μπορεί κάποιος να αγοράσει ένα απλό ποδήλατο. Τα ωφέλη σε αυτή την περίπτωση είναι πολλά. Για το περιβάλλον, την υγεία αλλά και την τσέπη μας. Είναι αθρηστικά τα κέρδη που έχεις από το ποδήλατο μέσα στην καθημερινότητα, αν το βάλεις στη ζωή σου. Αυτό που όλοι εύχονται είναι η Αθήνα να αποκτήσει τις απαραίτητες υποδομές για να μπορούν περισσότερα άτομα να χρησιμοποιούν καθημερινά το ποδήλατο.